Μία ακροάτρια εδώ από το Ηράκλειο μας υπέδειξε και μία πραγματικότητα που δεν αφορά μόνο το δικό της σπιτικό. Αφορά εκατοντάδες σπίτια σε όλη την Ελλάδα. Και θέλω να την ακούσετε προσεκτικά. Τα στοιχεία είναι στη διάθεσή μας. Δεν θέλει ονόματα επώνυμα η γυναίκα στον αέρα. Ας πούμε ότι είναι η κυρία Ελένη. Δεν είναι Ελένη το πραγματικό της όνομα, αλλά τέλος πάντων. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Ευχαριστώ πολύ καταρχάς που μου δίνετε βήμα. Θέλω να αναφέρω το πρόβλημα. Με βάση το πρόβλημα της μητέρας μου, φαντάζομαι ότι καλύπτω ένα μεγάλο ποσοστό ασθενών στην Κρήτη. Η μητέρα μου λοιπόν είναι κατάκητη στο κρεβάτι. Κουνάει μόνο τα χέρια της και το κεφάλι της. Χρειάζεται να έχει πολλά προβλήματα υγείας. Πάρα πολλά. Αναπνευστικό, καρδιά, αρκετά θέματα υγείας. Και πρέπει να πάει στο νοσοκομείο ίσως και 2 με 3 φορές το μήνα. Μάλιστα. Το ΕΚΑΒ από το καλοκαίρι που γίνεται αυτή η κατάσταση έρχεται μεν την παίρνει, αλλά δεν την επιστρέφει πίσω. Άλλη φορά μου λένε ότι κάνουν μια άτυπη απεργία, την άλλη φορά μου έχουν πει ότι δεν υπάρχουν αυτοκίνητα και προσωπικό και πρέπει κάθε φορά να πληρώνω ιδιωτικό ασθενοφόρο, γιατί η μητέρα μου, επαναλαμβάνω, είναι κατάκητη. Λέω, μα ούτε τη γυναίκα που είναι παράλυτη δεν κάθεται καν. Στην καρέκλα δεν μπορεί να κάτσει. Mm-hmm. Δεν μιλάμε ούτε για κουτσό άνθρωπο που μπορεί με μια βοήθεια να μπει σε ένα αυτοκίνητο. Δεν μιλάμε για τυφλό που μπορεί κάποιος να τον πάρει σε ένα χεράκι με το χέρι να τον κατευθύνει. Μιλάμε για παράλυτους ανθρώπους. Δεν τους επιστρέφουν, κυρία μου, πίσω. Δεν τους επιστρέφουν. Ούτε αν κάποιος. Ναι, πείτε μου. Μισό λεπτό, κύριε Ελένη. Που δεν είστε Ελένη, αλλά εντάξει. Ναι, λοιπόν, θα έχετε τα στοιχεία μου όλα. Ναι. Το λέω εγώ για να γίνεται η συζήτηση. Ούτε στο νοσοκομείο έχετε απευθυνθεί κάθε φορά, δεν ξέρω, προφανώς το εφημερεύον πηγαίνετε. Έχετε απευθυνθεί στο νοσοκομείο αν μπορεί να μεταφέρει τη μητέρα σας πίσω στο σπίτι? Ναι, μου λένε ότι αυτό είναι θέμα του ΕΚΑΒ και δεν μπορούν να κατευθούν αυτοί. Μάλιστα. Τι σημαίνει νοικιάζω ασθενοφόρο? Σημαίνει ότι εγώ που μένω στο Ηράκλειο, ναι, πληρώνω από το Βενζέλιο ή από το Πεπαγνή, ανάλογα ποιο εφημερεύει, 50 ευρώ. Και η χρέωση γίνεται σύμφωνα με τα χιλιόμετρα, που σημαίνει ότι αν κάποιος... Δηλαδή, αν κάποιος είναι στις Μοίρες, ας πούμε... Φανταστείτε πόσο πρέπει να πληρώσει, ή σε οποιοδήποτε άλλο χωριό. Μάλιστα. Και επίσης, εγώ να σας πω κάτι, δεν είμαι από αυτούς που ακυρώνω το δημόσιο σύστημα υγείας. Η μητέρα μου έχει πολλά προβλήματα, δεν οδιαίνει στα νοσοκομεία χρόνια. Οι γιατροί και το νοσηλευτικό προσωπικό, οι περισσότεροι κάνουν τα παραπάνω από ό,τι μπορούν, με ελάχιστα μέσα και ελάχιστα χρήματα σε σχέση με συναδέλφους στο εξωτερικό. Δεν είμαι από αυτούς που ακυρώνω το σύστημα υγείας. Αλλά αυτό με το ΕΚΑΒ είναι απαράδεκτο, γιατί μιλάμε για κατάκητους ανθρώπους. Πείτε μου. Έστω, συγγνώμη να σας πω κάτι. Να σεβαστώ ότι δεν υπάρχει αυτοκίνητο ή προσωπικό. Να μας τα δίνει πίσω το ταμείο. Να παίρνουμε απόδειξη να μας τα δίνει πίσω το ταμείο. Πρέπει να βρεθεί μια λύση. Γιατί προφανώς λέτε ότι τα έξοδα αυτά που εσείς καταβάλλετε σε ιδιωτικό ασθενοφόρο που τα έχετε υπολογίσει με το χιλιόμετρο 50 τη φορά δεν καλύπτονται από το ταμείο, σωστά? Όχι, εννοείται, δεν καλύπτονται. Μάλιστα. Δεν καλύπτονται. Συγγνώμη τώρα, γιατί όποτε το σκέφτομαι αυτό το θέμα βγαίνω εκτός αυτού. Όποιος έχει άτομο παράλληλο στην οικογένειά του, ξέρει ότι τα έξοδα είναι δυσβάστακτα. Σωστό αυτό. Γιατί ένας κατάκητος άνθρωπος θέλει φροντίδα. Θέλει μηχανική υποστήριξη, θέλει Maybelline, να το πω αλλιώς, θέλει κρέμες, θέλει φάρμακα, θέλει πολλά πράγματα. Έχετε απευθυνθεί αρμοδίως στην ΔΥΠΕ, στην ΥΠΕ Κρήτης? Είχα πάρει τηλέφωνο στη κυρία Μπορμπουδάκη, το σήκωσε η γραμματέας, μίλησα με τη γραμματέας, της μου είπε ότι γνωρίζει το πρόβλημα και κάνει η κυρία Μπορμπουδάκη διαβουλεύσεις, αλλά εγώ δεν βλέπω να γίνεται τίποτα. Εσείς δηλαδή πρακτικά από τον Αύγουστο, κάθε φορά που η μητέρα σας είναι υποχρεωτικό να πάει σε εφημερεύον νοσοκομείο, γνωρίζετε εκ των προτέρων, ναι, ότι για την επιστροφή της πρέπει να καταβάλλετε αντίτιμο σε ιδιωτική μεταφορά σας ασθενοφόρο, σωστά? Ναι, και με πιάνει με κάθε φορά με πιάνει η καρδιά μου και εδώ με τη μητέρα μου πρέπει να πάει νοσοκομείο. Και ξέρετε κάτι, δεν είναι εκτός από το οικονομικό που ξέρετε ότι είναι δυσβάστακτο για όσους έχουν άτομα με τέτοιο πρόβλημα στην οικογένειά τους. Mm-hmm. Είναι και το άλλο. Ας πούμε, στο λόγο κορονοϊού, δεν μπορώ εγώ να μπω στη βραχία, να μπω στα έκτακτα μέσα στο Πεπαγνιέβ, να κάτω όλη την ώρα. Αφήστε που ακόμα και να μπορώ, επειδή είμαι μόνο, δεν έχει άλλο άτομο η μάνα μου πέρα από μένα, δουλεύω κιόλας κάποιες ώρες. Δεν μπορώ να είμαι μαζί τη συνέχεια. Το ασθενοφόρο λοιπόν, επειδή είναι λίγα, μπορεί να χρειαστεί να είναι πολύ μακριά, να είναι Χανιά ή Ρέθινο, μπορεί να κάνει και 5 ώρες.
να έρθει. Που σημαίνει ότι η μητέρα σας μένει επί 4-5 ώρες περιμένοντας να έρθει ασθενοφόρο να την πάρει, να την επιστρέψει πίσω, επειδή είναι κατάκητη, να το επαναλάβω αυτό. Είναι κατάκητη, κουνάει μόνο τα χέρια της και το κεφάλι της. Που σημαίνει να λερωθεί πάνω της, που σημαίνει νηστική, που σημαίνει χιλιαδιό. Μάλιστα. Δηλαδή είναι και απάνθρωπο το θέμα, εκτός από οικονομικό, έτσι. Και σας λέω, να σεβαστώ, γιατί σέβομαι, δεν κατακεραυνώνω το σύστημα υγείας. Να σεβαστώ ότι δεν υπάρχει προσωπικό, να σεβαστώ ότι δεν υπάρχουν ασθενοφόρα. Έστω, να μας τα καλύπτει το ταμείο. Και κυρία Ελένη, καταλαβαίνετε ότι υπάρχουν οικογένειες που ενδεχομένως με ζόρι μπορεί να ανταπεξέλθουν, οικονομικά εννοώ, υπάρχουν και οικογένειες που δεν δίνονται καθόλου εκ προημίου. Εκεί τα πράγματα θα είναι ακόμη χειρότερα, δηλαδή, μου λέτε. Δεν το συζητάμε. Μα ότι πρέπει να έχεις μεγάλη οικονομική άνεση για να μην δυσκολεύεσαι. Οικονομικά δεν γίνεται, γιατί επαναλαμβάνω, όλοι το ξέρουμε αυτό, και είναι πιστεύω κατανοητό. Ότι ένας κατάκητος άνθρωπος χρήζει μεγάλη φροντίδα. Άρα και εξόδων. Μάλιστα. Γιατί τι να σας πω, ότι το σύστημα υγείας χρειάστηκε η μητέρα μου μηχάνημα αναρρόφησης και το σύστημα υγείας από τα 300 ευρώ σου δικαιολογεί 50 ευρώ. Τώρα εγώ τι να πω, όταν η κυρία Ελένη τα λέει τόσο παραστατικά, τι είναι η καθημερινότητα στα σπίτια μέσα για ανθρώπους που είναι κατάκητοι και που χρήζουν βοήθειας, αυτά που έχουμε πει, που και τι ρόλο θα έπρεπε να παίζει πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας εδώ για να κινητοποιεί ένα μηχανισμό, να μεταφέρονται και να επιστρέφουν αυτοί οι άνθρωποι, διότι υπάρχουν και άλλα πρακτικά προβλήματα σε έναν κατάκητο άνθρωπο, όπως αυτό που ακούσατε. Και προφανώς, κυρία Ελένη, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, εσείς είστε μία από τις περιπτώσεις. Προφανώς. Αλλά κάποιος πρέπει να κάνει την αρχή. Γιατί δεν είναι μόνο η μητέρα μου κατάκητη στη Κρήτη. Και δεν ξέρω αν αυτό το σύστημα με το ΕΚΑΒ υπάρχει μόνο στην Κρήτη. Εδώ υπάρχει μου στην λέει, Ελλάδα. Δεν γνωρίζω. Εδώ μου λέει ένας ακροατής. Το θέμα είναι γνωστό. Και να ξέρετε, λέει, ότι αρκετές φορές υπάρχουν γιατροί που δίνουν από την τσέπη τους χρήματα σε ηλικιωμένους για να πάρουν ταξί να επιστρέψουν στο σπίτι. Αλλά εδώ με τους κατάκητους, λέει, είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Να σας πω μία φορά. Το ξέρω, δηλαδή. Είναι τραγικό, γιατί. Σας ξαναλέω, είναι κατάκητη. Δεν μιλάμε ούτε για κουτσό άνθρωπο, ούτε για να έχει σπάσει το χέρι του. Μιλάμε για κατάκητους ανθρώπους. Έχω εδώ δεκάδες μηνύματα ότι παντού συμβαίνει αυτό, και ξέρετε κάτι, κυρία Ελένη. Το ερώτημα, καλά εσείς, μάλλον καλά η μάνα σας έχει εσάς και με έναν τρόπο κουτσά στραβά, με χίλια βάσανα, τη συντηρείτε. Με δυσκολία, πιστεύετε, με δυσκολία. Αν δεν είχε η μητέρα σας παιδί, τι θα γινόταν? Ή ένα παιδί αδιάφορο. Ή ένα παιδί που να μην έχει καν τη δυνατότητα, να έχει προβλήματα με τη δύναση και το ίδιο. Τι θα γινόταν σε αυτή την περίπτωση, μπορείτε να μου πείτε? Δεν ξέρω. Αυτό πρέπει να μας απαντήσουν οι αρμόδιοι που έχουν πάρει αυτή την απόφαση. Εντάξει, κυρία. Αλλά δεν είναι σε αυτές τις θέσεις, ευτυχώς για αυτούς, δυστυχώς για μας. Κυρία Ελένη, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα δούμε αν υποχρέωση είναι να μην ευχαριστάτε. Καλή σας ημέρα.